αρέσουν οι άντρες που είναι ευαίσθητοι, αλλά και δυναμικοί. Θέλω να νιώθω ασφάλεια. Να μην είμαι μια δεδομένη, θέλω να γελάει, να έχει χιούμορ. Και με λίγα πράγματα είμαι ευχαριστημένη. Οι άνδρες με κύρος, οι πετυχημένοι, αυτοί που όπου και αισθανθούν, όλα τα βλέμματα των γυναικών πέφτουν πάνω τους. Θα πρέπει όμως ένας τέτοιος άνδρας να έχει μια δυναμική γυναίκα δίπλα του. Ποιος ανακάλυψε την Αμερική? Ποιος ανακάλυψε την Αμερική? Ποιος ανακάλυψε την Αμερική? Καλή, ποιος ανακάλυψε την Αμερική?